Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι. Σήμερα είμαι με τη μαμά μου, πάμε άλλη μια νυχτερινή βόλτα στη θάλασσα. Οκ. Πριν λίγο είχαμε δει ένα τέτοιο, πώς λέγεται μαμά? Λιβελούλα. Όχι λιβελούλα, το άλλο σαν το τέτοιο. Σαν τσάβρα. Σαμιαμίδι. Σαμιαμίδι, ναι, είχαμε δει σαμιαμίδι. Έχει νερά. Okay. Stop. Πάμε. Όπα. Πού θα παρκάρει. Μιλάω. Ακούτε παιδιά? Φτάσαμε στη θάλασσα, εν τω μεταξύ ο ουρανός είναι κατάμαυρος, κοιτάξτε. Βλέπετε τίποτα? Όχι. Γιατί ο ουρανός είναι κατάμαυρος. Με τώρα καλά μπορεί να δω τη θάλασσα. Τα κύματα βασικά τη θάλασσα. Δυστυχώς παιδιά δεν μας αφήνουν να πάμε στη θάλασσα, γιατί έχει γίνει μια διαρροή. Σώπατε το όχι μαμά. Κοιτάξτε τα Κοιτάξτε παιδιά. Είναι όλα μαύρα εκτός από τα φώτα. Περίμενε μαμά. Τέλειο ήταν αυτό. Wow. Από έναν ήτανε, από ένα. Εγώ φοράω μια ζακέτα. Από μέσα φοράω ένα σπαγγέτι στραφ και ποδηλατικά, επειδή κάνω όμως λίγη δροσιά, όχι κρύο, έχω φορέσει μια ζακέτα με την κουκούλα. Άμα μπορείτε να δείτε και από τα σκιά μου. €20. Για μια ομπρέλα και 2 ξαπλώστρες. 20 Και ευρώ. free wifi. Και free wifi. Άμα είναι με free wifi, τότε είμαι μέσα ρε φίλος. Με τρόμαξες. Έχω
εύχομαι παιδιά να ήσασταν εδώ πέρα. Γιατί άμα ήσασταν εδώ πέρα θα σας άρεσε πάρα πολύ. Εύχομαι να έρθετε το στην Κρήτη. Πάμε στο τέλος. Καλά είστε. Γεια. Μέχρι το τέλος. Πάμε. Και γυρίζουμε. Και με το που φτάσουμε σπίτι, σταματάμε. Δείξε εκεί. Τα έχω δείξει. Στο τσακ τελειώσαμε. Είδα. Πάμε. Αυτό λέω, στο τσακ τελειώσαμε. Τι να πάω. Ωραία, κοιτάξτε τη θάλασσα. Βλέπετε τίποτα? Όχι, βλέπετε μόνο το κύμα. Επειδή τώρα φέρουμε τα μία να ανοίξει το φλάζ. Και πάλι δεν φαίνεται τίποτα. Παιδιά, δεν φαίνεται τίποτα ακόμη και με το splash. Πολύ ωραία βαθιά. Ναι, όντως. Το ξέρω, αλλά δεν είναι εδώ. Κοιτάξτε, τι έχουμε φτιάξει. I'll gladly take one leaf. No, I won't actually. Κάνω πλάκα, παιδιά, δεν θα πάρω. Κοιτάξτε. Δεν είναι τέλειο. Και οι ομπρέλες είναι από πάνω. Πανέμορφο. Εσύ το ήλιος ή όχι? Γιατί βλέπω κάτι, ένα φως, περιμένετε μια. Ναι, μαμά, κοίτα. Δεν βλέπεις ένα φως, λίγο. Περιμένετε μια, παιδιά. Το βλέπετε, είναι λίγο πιο άσπρο. Πως είναι το ίδιο θα έρθει. Τον βλέπω. Τον ήλιο. Να. No. Ναι. Είναι το γύρω-γύρω του ήλιου ή του φεγγαριού. Ναι. Τότε ποιον είναι? Είναι απλά φώτα. Δεν φαίνεται σαν φώτα. Αλλά μου φαίνεται και κάτι άλλο. No. Παιδιά, άμα θέλετε, έχω κάνει ένα post στο YouTube κανάλι μου και έχω ζωγραφίσει το loadout του Weird. Δηλαδή έχω βάλει bow, daggers, knife και warhorn. Τα bow, daggers και το warhorn δεν μπορούσα να το κάνω στο σήμα που τα έχει, αλλά το knife το έχω κάνει. Να σας πω το skin του. Ναι. Το skin. Είναι το machete.
Και έχω ζωγραφίσει και πολλά άλλα, δηλαδή έχω ζωγραφίσει το sniper, τα daggers, το knife, που το sniper είναι στο Skin Hyper Sniper, το ξέρετε όλοι, το ξέρετε, αποκλείται να μην το ξέρετε. Είναι αυτό το mauve με τα rose, αυτό είναι. Για daggers έχω κάνει τα daggers στο key skin, δεν ξέρω πώς λέγονται. Για knife έχω βάλει το pencil και για grenade έχω βάλει το fishbone, που είναι ένας φίλος μου που έχει κάνει και εκείνο στο κανάλι στο YouTube, κάντε το subscribe. Έχει κάνει, μου έδωσε skin case, το summer skin case και πήρα το fishbone για το grenade. Φεύγουν από εδώ. Δεν θέλω να με σε γρασίδι. Το φοβάμαι. Έχεις τραμπάλα. Πες μου τι δεν έχει. Ευτυχώς δεν έχει τραμπάλα. Γιατί άμα έχει τραμπάλα. Ευτυχώς άμα έχει τραμπάλα, παιδιά, δεν θα πήγαινα ποτέ εδώ πέρα. Ποτέ όμως. Κοιτάξτε, παιδιά. Δεν μπορούμε να κάνουμε θάσαρια, γι' αυτό και μιλάω χαμηλά πολλά. Κοιτάξτε. Είναι Δελφίνα. Προεύχομαι να μπορούσα να πω. Αυτό που έχουν πάρει στο ξενοδοχείο είναι πάρα πολύ τυχεροί. Μπορούμε να κάνουμε λίγη κομμουνιά. Κοίτα εκεί μετά μία, κοίτα το εκεί μετά από εκεί. Παιδιά, συγγνώμη, δεν μπορώ να σας τα δείξω επειδή για κάποιο λόγο δεν μπορώ απλώς. Συγγνώμη, παιδιά. Άλλη φορά μπορεί να τα δείξω. Αλλά πάντως τα κύματα είναι τέλεια. Ακούτε τον ήχο? Ναι, αυτός ο ήχος είναι τα κύματα. Είναι πάρα πολύ τυχεροί αυτό που μένουν. Γυρίζουμε εδώ πέρα. Ο Αχιλλέας! Παιδιά, ο φίλος μου που σας έλεγα ότι έχει κάνει YouTube κανάλι. Λοιπόν, μια φορά παίζαμε με μια άλλη φίλη μου, η Περατού, η Θεή του Ολύμπου, και με είχε πάρει τηλέφωνο για να παίξουμε Roblox. Εγώ όμως ήθελα να παίξω το Υπεράτο γιατί βαριόμουν να παίξω Roblox, δεν ήθελα να παίξω άλλο κινητό. Και τι έγινε? Εγώ ή η φίλη μου είχε τον Αχιλλέα και νικάει αυτή με τον Αχιλλέα και λέει η άλλη, τι είχες? Και αυτή με τον Αχιλλέα λέει, τον Αχιλλέα, και ο φίλος μου ρώτησε, ποιος είναι ο Αχιλλέας? Και βάλαμε ένα γέλιο και του λέμε, από την ιστορία. Τι ποιον Αχιλλέα? Δεν ήξερε ποιον Αχιλλέα λέγαμε. Δεν κατάλαβε. Θα πάει Πέμπτη ο φίλος μου όμως. Εντάξει, συμβαίνουν και αυτά. Γιατί έπρεπε να κλείσω τη Ριλίκα 4. Δερλίκα 4. Γιατί ήταν το αγαπημένο μου μαγαζί. Είναι. Αυτό είναι δυνατό. Περιμένετε μία. Μαμά, κάνουμε το που κάνουμε και στο σπίτι.
Ένα, μέχρι να κάνουμε σαν αυτό που είχαμε κάνει και σπίτι. Έτσι έχεις το χέρι σου. Παιδιά, δεν γίνεται, θα το κάνουμε άλλη φορά. Στο σπίτι είχαμε κάνει ένα πάρα πολύ δυνατό. Άμα μένετε στα Χανιά, μπορεί να το ακούσατε. Μπορεί. Μπορεί. Γελάγαμε όμως όταν είχαμε βγάλει την κάρτα. Δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε. Και ο φίλος μου συνέχεια με ρώταγε Ιωάννα, ποιος είναι ο Αχιλλέας? Συνέχεια. Συνέχεια και συνέχεια. Με ρωτάει ποιος είναι ο Αχιλλέας. Not again, mother. Not again, please. Not again. Not again. No, please. Not again. Okay? Not again. Thank you. Gata! Shit. Όχι, δεν είναι shit. Κοιτάξτε του. Μπορεί, παιδιά, για εσάς να φαίνεται σαν μικρό βίντεο, αλλά για μένα είναι πολύ πιο μεγάλο από ό,τι συνήθως. Εγώ συνήθως κάνω 7 λεπτά βιντεάκια κάπου εκεί. Και σας παρακαλώ. Και μάλιστα, παιδιά, σας παρακαλώ κάντε με να φτάσουμε 50 subscribers γιατί θέλω να κάνω live. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, σας πιστεύω. Κι άλλο! Αυτό Ήρθανε και το βίντεο. Κατσιά, θέλετε να είσαι σαν... Μας ακολουθάνε, κοίτα τα! Κοίτα τα! Μας ακολουθάνε! Σας παρακαλώ, Κατσιά, το ξέρω ότι θέλετε να είσαι στο βίντεο, αλλά σας παρακαλώ, μην με ακολουθήσετε σπίτι, γιατί η γιαγιά μου έχει αλλεργία σε εσάς. Ανέβηκε πάνω στο μάξι! Το άλλο ανέβηκε πάνω στο μάξι, νομίζω ότι είναι ο μάγκας. Είδες πως λαμπυρίσα να Ναι. Να το φάω. Το γατάκι αυτό είναι ο μάγκας. Η Μαντζίνα. Αχ, το όνομα. Μαγκίσα. Της νέας χώρας. Ναι. Νομίζω ότι μπορεί να είναι μάγκας και εγώ μπορώ να το κάνω, αλλά όχι σε αυτό το αμάξι γιατί είναι ξένο. Και βέβαια δεν το κάνω στο δικό μας αμάξι γιατί μετά δεν θα έχουμε αμάξι. Παιδιά, ναι. Σήμερα μπορεί να σας φαίνεται ότι επειδή είναι 11 και 20 ώρα στα Χανιά, ότι και μπορεί να γράψει στα σχόλια Ιωάννα, αφού δεν μας είχες πει σε ένα άλλο βιντεάκι. Κι άλλο! Πόσα γαζιά έχουμε δει σήμερα? 5, όχι 6. Και μπορεί να με ρωτάτε, Ιωάννα, γιατί αφού σε προηγούμενο σου βιντεάκι δεν ήσουν μόνο μέχρι τις 9 η ώρα, Λοιπόν, στο προηγούμενο βιντεάκι ήμουνα με τη φίλη μου, τη Θεοδώρα, που είναι 12 χρονών. Αλλά σε αυτό το βιντεάκι είμαι με τη μαμά μου. Που είναι 25 χρονών. Όχι, δεν βγαίνει 25, 30. 30, ναι, που είναι 30 χρονών. Εγώ θα τρέξω, οκ. Οκ. Αντίο! Η μαμά μου είναι ακόμα στο αμάξι. Και γυρίσαμε στο σπίτι, παιδιά. Θα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.
Σας παρακαλώ κάντε subscribe.